Γεια σας. Σήμερα θα θέλαμε να σας παρουσιάσουμε ένα πρωτοποριακό μοντέλο μικροακουστικού ψήρα, το EarSpy 3 Bluetooth. Για όσους δεν γνωρίζουν, τα μικροακουστικά ψήρες είναι συσκευές που επιτρέπουν την κρυφή επικοινωνία του ατόμου που τα φοράει με κάποιον τρίτο. Πίσω λοιπόν στη συσκευή που κρατάω στα χέρια μου. Αυτό εδώ είναι το κουτί ελέγχου του μικροακουστικού. Από εδώ ελέγχονται όλες οι λειτουργίες της συσκευής. Πιο συγκεκριμένα, το κουτί ελέγχου είναι αυτό το οποίο συνδέεται ασύρματα μέσω Bluetooth με το κινητό σας, καθώς επίσης και με το μικροακουστικό το οποίο βρίσκεται στο αυτί σας. Λειτουργεί εν ολίγης σαν ένα Bluetooth ακουστικό για το κινητό σας, με τη διαφορά όμως ότι είναι εντελώς αόρατο σε τρίτους. Η σύνδεση με το κινητό είναι πολύ εύκολη. Η διαδικασία είναι ακριβώς ίδια με αυτή τη σύνδεση ενός απλού Bluetooth ακουστικού. Για να ρίξουμε μια ματιά τώρα στο μικροακουστικό που μπαίνει στο αυτί σας. Όσο απίστευτο και αν σας φαίνεται, αυτό που έχω στο δάχτυλό μου είναι το ακουστικό που μπαίνει στο αυτί σας. Είναι μικρότερο από την μπαταρία ενός ρολογιού χειρός, αλλά παράγει κρυστάλλινα καθαρό ήχο, τον οποίο μπορείτε να ακούσετε μόνο εσείς. Τοποθετείτε μέσα στο αυτί και αυτό θα συνδεθεί ασύρματα με το κουτί ελέγχου. Στη συσκευασία συμπεριλαμβάνονται δύο μικροακουστικά, ένα για κάθε αυτί για ακόμα καλύτερη ποιότητα ήχου. Η αφαίρεση του μικροακουστικού από το αυτί σας γίνεται μέσω αυτού του ειδικά σχεδιασμένου πανίσχυρου μαγνήτη που συμπεριλαμβάνεται στη συσκευασία, ο οποίος σας εγγυάται ότι δεν θα αντιμετωπίσετε κανένα πρόβλημα στο να αφαιρέσετε το μικροακουστικό. Το κουτί ελέγχου μπορεί να βρίσκεται σε απόσταση έως και 80 εκατοστών από το μικροακουστικό που βρίσκεται στο αυτί σας, ούτως ώστε να είναι εφικτή η ασύρματη μετάδοση ήχου. Γι' αυτόν τον λόγο το καλύτερο σημείο για να τοποθετηθεί το κουτί ελέγχου πάνω σας είναι να φορεθεί γύρω από το λαιμό ή το μπράτσο σας. Το EarSpy 3 μπορεί επίσης να χρησιμοποιηθεί εκτός από κρυφές συνομιλίες και για την αναπαραγωγή αρχείων ήχου, όπως π.χ. ηχογραφήσεις από το κινητό σας τηλέφωνο. Η αυτονομία του EarSpy 3 Bluetooth ξεπερνάει τις 3 ώρες και αποτελεί την ιδανική λύση για όλους όσους χρειάζονται έναν αξιόπιστο κρυφό τρόπο επικοινωνίας. Αν έχετε οποιαδήποτε απορία ή θα θέλετε να κλείσετε ραντεβού για να δείτε το μικροακουστικό από κοντά, μην διστάσετε να μας καλέσετε στο 210 3000 134. Σας ευχαριστούμε για τον χρόνο σας.